Ρεθυμιώτες, ρεθυμιώτισσες, αγαπητοί φίλοι, όλοι γνωρίζουμε τα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε στην καθημερινότητά μας. Όλοι γνωρίζουμε τα προβλήματα που αντιμετωπίζει ο ελληνικός λαός σε αυτές τις δύσκολες και κρίσιμες ώρες που περνάει η πατρίδα και το έθνος. Όλοι γνωρίζουμε ότι από αρχές του 2014 πολλές από τις αρμοδιότητες του κεντρικού κράτους θα περάσουν στις αρμοδιότητες των δήμων και στις περιφέρειες. Στόχος λοιπόν της δημοτικής ανατρεπτικής συνεργασίας Ρεθύμνου είναι να διεκδικήσουμε το μεγαλύτερο δήμο του νομού Ρεθύμνης, αλλά και να δώσουμε σε αυτές τις εκλογές τον απαιτούμενο χαρακτήρα δημοψηφίσματος κατά των πολιτικών του μνημονίου και της εξαθλίωσης του λαού, έχοντας όμως να την παρατάξουμε συγκεκριμένες προτάσεις και λύσεις για την διέξοδο από αυτό. Από την 1η Ιανουαρίου του 2014 πολλές αρμοδιότητες της κυβέρνησης περνάνε στους δήμους και στις περιφέρειες της χώρας. Φανταστείτε πόσο κακό και πόση ζημιά θα κάνει στον Δήμο και στην κάθε περιφέρεια να εκλεγεί δήμαρχος ή περιφερειάρχης που να στηρίζεται από τον κυβερνητικό συνασπισμό της Νέας Δημοκρατίας και του ΠΑΣΟΚ, οι οποίοι θα εφαρμόσουν υποταγμένοι στις κομματικές εντολές όλους τους μνημονιακούς νόμους. Το ουσιαστικό πρόβλημα δεν είναι ούτε το μνημόνιο, ούτε αυτοί που μας οδήγησαν σε αυτό, αλλά το ότι οι πολίτες θα πρέπει επιτέλους να συνειδητοποιήσουν ότι αυτή είναι ο κυρίαρχος λαός και αφού αποκρισταλώσουν τις σκέψεις τους έξω από παλαιοκομματικές αντιλήψεις, να τιμωρήσουν με την ψήφο τους τους επίορκους πολιτικούς στις επερχόμενες εκλογές. Κατανοούμε και συμμεριζόμαστε τους Έλληνες πολίτες που σήμερα βιώνουν τη βία της κυβερνητικής και δημοτικής πολιτικής, αφού δεν μπορούν να καταλάβουν γιατί η κυβέρνηση, ο Δήμος, η περιφέρεια και η δικαιοσύνη που υποτίθεται ότι εξυπηρετούν τα συμφέροντά τους δεν τους δίνουν καμία επιλογή παρά μόνο την πτώχευση και την εξαθλίωση με την επιβολή μεγάλων και δυσβάσταχτων φόρων, αλλά και με την έντεχνη κατάρρευση της ελληνικής οικονομίας, ξεπουλώντας όλους τους στρατηγικούς πόρους του κράτους, ακόμα και εγχωρώντας και την εθνική κυριαρχία και ανεξαρτησία. Καταδικάζουμε την πόλωση, τη βία και την ακραία συμπεριφορά, ακόμη και αν αυτή βρίσκεται υπό το καθεστώς αντίδρασης του λαού, κάτω από το αίσθημα της αδικίας, αλλά και στις εφαρμοζόμενες πολιτικές του διχασμού και της διχόνοιας. Αγαπητοί συμπολίτες, εδώ δεν έχουμε να μοιράσουμε τίποτα. Αντιθέτως πλέον έχουμε πολλά που μας ενώνουν, όπως επίσης και κοινούς στόχους. Εδώ δεν υπάρχουν πλέον πράσινες ή κόκκινες ή μπλε γραμμές και όλα τα υπόλοιπα που μας χώριζαν στο παρελθόν. Τώρα ο αγώνας είναι και πρέπει να είναι κοινός για όλους. Τώρα που η Ελλάδα και ο ελληνισμός κινδυνεύουν να εμφανιστούν, γιατί μη γελιόμαστε, αυτός είναι ο απότερος σκοπός της νέας τάξης πραγμάτων. Δεν περισσεύει κανείς. Πρέπει όλοι μαζί, ενωμένοι, μονιασμένοι, να αντισταθούμε στην καταστροφική αυτή λέλαπα, σε αυτό των υπερβομών και εστιών και επιπατρίων εδάφων αγώνα. Και επί της ουσίας, δηλαδή πάτριον έδαφος θεωρείται πρωτίστως ο Δήμος, το χωριό μας, η περιφέρειά μας, την οποία ζούμε, επιχειρούμε, αγαπούμε και σεβόμαστε. Ως εκ τούτου λοιπόν, εμείς οι ρεθυμιώτες πολίτες, πάνω από κόμματα και διαχωριστικές γραμμές, ήρθαμε σε επαφή με τον λαό. Κάναμε λαϊκές συνελεύσεις και συγκεντρώσεις, απευθήκαμε στα μαζικά μέσα ενημέρωσης, ακούσαμε και μοιραστήκαμε τις ανησυχίες και τα προβλήματά μας, πήγαμε στα δικαστήρια, μπλοκάραμε πληστηριασμούς, πήγαμε στις τράπεζες, στις εφορίες, στα ασφαλιστικά ταμεία, ήρθαμε σε επαφή με επιφανείς Έλληνες και ζητήσαμε την άποψή τους. Πήγαμε και θα πάμε παντού, απ' άκρου εις άκρου στον Δήμο Ρεθύμνης και από πόρτα σε πόρτα.
Επικοινωνήσαμε με φορείς, συνδικάτα, συλλόγους και σωματεία, ζητήσαμε και ζητάμε να μας καταθέσουν εγγράφως τα προβλήματά τους και όποια άλλα θέματα τους απασχολούν, ούτως ώστε να ενσωματωθούν στο πλαίσιο της διαμόρφωσης του προγράμματός μας και αργότερα στο πλαίσιο διαχείρισης του Δήμου μας, του Δήμου Ρεθύμνης. Καλούμεθα λοιπόν όλοι μαζί να αποφασίσουμε για το αύριο του Δήμου μας, αλλά και για το αύριο το δικό μας και των παιδιών μας και του τόπου μας. Καλούμεθα όμως επίσης εμείς οι ίδιοι στα πλαίσια της αμεσοδημοκρατίας και της αξιοκρατίας που θα εφαρμοστεί αμέσως μετά την ανάληψη της διαχείρισης του Δήμου από το συνδυασμό μας, να εκλέξουμε και να προτείνουμε τους αξιότερους των αξιωτέρων να αναλάβουν αύριο τα ενία του Δήμου μας. Ως εκ τούτου, αγαπητοί φίλοι, ένα από τα συνθήματα που επιλέξαμε για το συνδυασμό μας είναι πάμε να πάρουμε πίσω την πατρίδα μας, πάμε να πάρουμε πίσω το Δήμο μας. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν να πάρουμε την Ελλάδα που μας ανήκει, αρχίζοντας από τους Δήμους και τις περιφέρειες, να πάρουμε τις πόλεις μας πίσω. Στις προσεχείς εκλογές για την τοπική αυτοδιοίκηση πρέπει να επιλέξουμε και να στηρίξουμε δημάρχους και συνδυασμούς με συγκεκριμένα χαρακτηριστικά γνωρίσματα. Πρώτον και κύριο, να ανήκει στο ευρύτερο πατριωτικό, δημοκρατικό, αντιμνημονιακό τόξο. Αυτός είναι όρος απαράβατος. Κανένας δούριος ύπος δεν θα μπορέσει να μας ξεγελάσει και δεν πρέπει να μας ξεγελάσει, ώστε να εξασφαλίσει τη στήριξή μας. Δεν πρέπει να επιτρέψουμε σε πολιτικά απολιθώματα του παρελθόντος, σε πολιτικούς δεινόσαυρους, να εξακολουθούν να επιβιώνουν. Αντιμνημονιακός δεν είναι αυτός που έχει απλά αντιμνημονιακή ρητορική, αλλά και αυτός που εναντιώνεται στην πράξη και σε ό,τι επιτάσσει η Τρόικα και η κατοχική κυβέρνηση του Βαγγέλη Σαμαρά και του Αντώνη Βενιζέλου. Αντιμνημονιακός είναι αυτός που λέει όχι σε ό,τι κακό υποδεικνύει η Τρόικα για την πόλη του και αρνείται πεισματικά να το εφαρμόσει. Αντιμνημονιακός είναι αυτός που τολμά να μην υπογράψει τις πράξεις διαθεσιμότητας των δημοτικών υπαλλήλων και που τολμά να μην καταργήσει τη δημοτική αστυνομία και στέκεται στο πλευρό των εργαζομένων του Δήμου με όποιο κόστος και αν έχει αυτή η ανυπακοή στην Τρόικα. Αντιμνημονιακός δεν είναι αυτός που λέει στους εργαζόμενους του Δήμου να μην αντιδρούν και να κάνουν υπομονή και σε λίγο θα δουν φως στην άκρη του τούνελ, αλλά αυτός που ξεσηκώνει τους εργαζόμενους να εναντιωθούν στην πράξη, να απεργήσουν και να κλείσουν τους Δήμους. Αντιμνημονιακός είναι αυτός που λέει όχι στο ξεπούλημα οποιασδήποτε ελληνικής κερδοφόρας εταιρείας, στους ξένους κατακτητές μέσω ΤΑΙΠΕΔ, για παράδειγμα τα λιμάνια μας, οι παραλίες μας, οι δημοτικές περιουσίες και η ευρύτερη ελληνική δημόσια περιουσία. Αντιμνημονιακός είναι αυτός που λέει όχι σε ό,τι πάνε να του αφαιρέσουν από την πόλη του και να τη μετατρέψουν σε έρημη γη. Αντιμνημονιακός είναι αυτός. Αντιμνημονιακός όμως δεν μπορεί να θεωρηθεί και αυτός που συνεργάζεται με τέτοιους δημάρχους. Αυτός το μόνο που μπορεί να θεωρηθεί είναι ότι πατάει με δύο πόδια σε δύο βάρκες. Αλλά όπως γνωρίζουμε όλοι, τώρα πλέον δεν μπορούμε να πατάμε σε δύο βάρκες. Ας αποφασίσουν λοιπόν αυτοί με ποιον θα είναι. Τέτοιους υποψήφιους εμείς δεν τους θέλουμε και δεν τους έχουμε ανάγκη. Δεν θέλουμε δούριους ύπους ούτε με μαξιλαράκια ασφαλείας για τους κυβερνώντες. Αγαπητοί φίλοι, αυτό είναι το πρώτο διάγγελμα του καναλιού μας. Θα επακολουθήσουν και άλλα μέχρι την συνέλευση στις 7 του Μάρτη, όπου εκεί θα πάρθουν αποφάσεις για υποψηφιότητες, όπου εκεί θα ακουστεί στο σύνολό του ο ρεθυμνιώτικος λαός
Εκεί θα ακούσουμε και προτάσεις, θα ενσωματώσουμε προτάσεις. Εκεί μέσω της άμεσης δημοκρατίας οι ερεθιμιώτες πολίτες θα κληθούν να ψηφίσουν τους αξιότερους των αξιωτέρων. Σας καλούμε λοιπόν όλους σε επαγρύπνηση, αλλά και σε ένα έντιμο και ηθικό αγώνα, ο οποίος θα δώσει μια άλλη πνοή και ένα άλλο όραμα στην πόλη μας. Σας καλούμε όλοι μαζί να παλέψουμε για ένα καλύτερο αύριο. Σας καλούμε να έρθετε μαζί μας, να πυκνώσετε τις τάξεις του συνδυασμού μας και όλοι μαζί με μπροστάρι τον οποιοδήποτε δήμαρχο εσείς θα επιλέξετε, γιατί και ο δήμαρχος θα εκλεγεί μέσω της άμεσης δημοκρατίας και μέσω της αξιοκρατίας του ρεθιμιώτικου λαού. Όλοι μαζί λοιπόν να παλέψουμε για ένα καλύτερο αύριο, για ένα καλύτερο όραμα για τα παιδιά μας και για την πατρίδα μας. Σας ευχαριστώ. Βαγγέλης Δρυγιαννάκης, ιδρυτικό μέλος του συνδυασμού για το Ρέθυμνο. Να είστε καλά.